Δεν ξέρεις ποια χουάνι σου ταιριάζει? Έλα να τη μετρήσουμε μαζί. Θα χρειαστούμε μία ρίγα και θα την τοποθετήσουμε στο πιο φαρδύ σημείο της θηλής μας, της ρόγας μας. Δηλαδή, εάν η θηλή μας είναι αυτή, θα τοποθετήσω τη ρίγα μου σε αυτό το σημείο και θα μετρήσω την απόσταση από εδώ μέχρι εδώ. Αν υποθέσουμε ότι είναι 18 χιλιοστά, προσθέτω συν 4 και βγαίνει η σωστή χουάνι, το σωστό μέγεθος που θα τοποθετήσω το στήθος μου για άμελξη. Ο σωστός υπολογισμός της χουάνης είναι πολύ σημαντικός για να μην πονάμε, να μην έχουμε ερεθισμό στις θηλές μας και θα είναι πιο άνετος και πιο αποτελεσματικός. Τώρα ξέρεις κι εσύ.